Μένιο. Μα ήσουν εδώ. Περίμενε για τις όλες σκηνές, θα πάμε προς πίσω, Μένιο, έλα. Να σου πούμε το καροτσάκι, μαλάκα. Θα πάμε προς πίσω. Πώς θα το πας προς πίσω? Το ταξίδι μου, μαλάκα. Σου χρειάζεται. Μαλάκα, ηχτάμενος. Κωστή, πες πού είναι τα ψυγεία με τα τυριά και τα ζαμπόν? Τα ψυγεία με τα τυριά και τα ζαμπόν που είναι? Ευθεία το μάθος. Ζαμπό, μπέικο. 1 κιλό κιμάκια, 15 ζαμπόν. Είναι ανάλαφρο. Γιαούρτι πάρε. Φτάνει ρε μαλάκα. Δεν φτάνει που με τραβάει πατώ και το διάλο. Ας το έκανα. Το ατύχημα που μόλις είδατε. Ο Σούπερμαν είσαι. Φέρε τη μόνη μεγάλη που έχεις εκεί μαλάκα. Ένα μεγάλο τιμόνι φορτηγού εκεί. Απελπίδια. Για να πάω ευθεία από πού θα στρίψω? Αριστερή πατημένη. Είπε να πω. Οδηγώ και στο σκέφτομαι. Όπα, μπαταρία θέλει. Όχι, άμπα και απ' την άλλη στρίψε. Άλλαξε, κατέβασε. Κατέβασε 2. Τα αρχίδια μου πονάνε. Φορά στο κράτος, φοβάσαι. Βάλε το μια πουλιά να Μην χαλάσεις. Μην την χαλάσεις. όχι κρατάει μαλάκα. Εσύ σπρώξε με τα πόδια σου. Μαλάκα, σαν να είσαι στο διάστημα. Σαν να έχει κενό βάρος. Είναι εκπαίδευση των αστροναυτών. Αναπαράσταση χτύπος πεβέ. Βρισκόμαστε εδώ στο διαστημικό κέντρο της NASA, στο Βαβακόπουλο του Σταύρου, την Πάτρα. Και εκπαιδεύουμε στο Μαγκοσιά στο καινούριο το διαστημικό ταξίδι. Απόλλω 25. Απόλλω 25. Ποιος θα φάει 25? Έλα μάγα εντάξει, κατέβασε με τώρα γιατί τα αρχίδια μου πήγαν στο διάβολο. Αύριο πάλι. Χάλασε. Έλα ρε μαλάκα, τα αρχίδια πονάνε.